Πάμε. Σε μακιγιάρανσαν. Έτοιμος. Είσαι έτοιμος για εγώ είμαι για λίγο καράφα μου. Πριν άλλος μεθάει. Αλλά οι ουρίτσες... Θα δεις τη συνέχεια που πήγαν οι ουρές. Με αυτό θα σας δείξουμε πώς γίνονται οι μάστερ μεζέ σεφ. Άρα αυτός έχει σύστημα, το πάει εμάς. Τι σου το καλό ρε. Αυτός το πάει εμάς τώρα. Συνηθίζουμε την 25η Μαρτίου να μαγειρεύουμε μπακαλιάρο. Και από ό,τι βλέπω εδώ θα έχουμε ένα μυθισμένο μπακαλιάρο. Άσε λίγο κρασάκι να. Την κιλό να πάμε με σορτιέ. Καθένα θα του πω. Μεθυσμένο μπακαλιάρο σαν και εμάς εννοεί. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, να πούμε λοιπόν, ο μπακαλιάρος. Πες μου στην ιστορία του μπακαλιάρου. Κάτσε να μην συστηθούμε. Να μην πούμε ότι είμαστε δίδεσμοι Μαλιόρα και εσύ ο Γιώργος ο Καραγιάννης. Εμείς με τον αδερφό μου εδώ, τον Ανδρέα, σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές Άμπρικιο. Και ο φίλος μας ο Γιώργος ο Καραγιάννης είναι σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας με πλούσιο συγγραφικό έργο. Μπράβο. Τώρα πες την ιστορία του μπακαλιάρου. Να πούμε ότι ήταν τα παλιότερα τα χρόνια ότι έχει γίνει το εθνικό μας φαγητό για την 25η Μαρτίου, επειδή είναι εθνική εορτή, γιατί ήταν ένα φτηνό ψάρι, ήταν προϊόν μονοπωλίου. Και το παίρνανε επειδή συντηριόταν κιόλας, ας πούμε, ήταν ένα ψάρι για να φάνε και στα χωριά ψάρι. Μπράβο, που συνηθιζόταν. Πήγαινε μακριά. Και, γυρνάγανε τότε αλλού με τα κάρα, με τα άλογα, με τα γαϊδούρια και πουλάγανε μπακαλιάρο. Ναι. Και έτσι καθιερώθηκε κατά κάποιο τρόπο σαν το εθνικό μας φαγητό την 25η Μαρτίου σε διάφορες εκδοχές. Δεν είναι επιζωδία και θαλασσινό. Γιατί η 25η Μαρτίου πέφτει πάντα μέσα στη Σαρακοστή. Και ήταν η μόνη ημέρα που κάνανε εξαίρεση και τρώγαν κάτι. Καταλύεται η νηστεία. Καταλύανε την νηστεία με ψάρι όμως και κυρίως με μπακαλιάρο. Και την ιστορία σας την είπε ο Γιώργος. Λοιπόν, ρίξαμε ένα κρασάκι. Ένα ποτηράκι περίπου κρασί. 1 κιλό είναι ο μπακαλιάρος. Τον ξαλμυρίσαμε για ένα 24ωρο αλλάζοντας τακτικά το νερό. Ένα 24ωρο γιατί ήταν πολύ λεπτά. Ναι, το ήταν φιλέτο. Θέλει 2 24ωρα. Αν είναι με το κόκαλο. Και χοντρά λίγο τα φελιά μας που παίρνουμε, τα κομμάτια. Θέλει 2 24ωρα με τακτικά αλλάγματα στο νερό να πούμε. Και να πούμε τι έχουμε μέσα στο ταψάκι μας ακόμα εκτός το μπακαλιάρο. Εγώ ουρές δεν βρήκα όμως τον μπακαλιάρο, κουλουβός ήταν. Αυτή την απορία είχα και εγώ, κάπου έχουν πάει ουρίτσες, αλλά θα το δω στην πορεία. Ονόματα δεν λέμε, αλλά οι ουρίτσες... Θα δεις τη συνέχεια που πήγαν οι ουρές. Ξαφανιστήκανε. Να πούμε λοιπόν εδώ. Πες ότι ξηραίνονται και πρέπει να τις βγάζουμε τις ουρές ή τις στεγνώνουν στο φούρνο. Λοιπόν, για να δούμε τώρα πώς θα τις φτιάξεις τις ουρές. Πάω για τις ουρές, παιδιά. Άντε. Ψάκι μας τώρα. Έχουμε περίπου μισό κιλό περίπου και λίγο παραπάνω είναι οι πατάτες. Έχουμε 3 κρεμμύδια μεσαία, 3 μεγάλες χιλίδες σκόρδο κομμένες φετάκια. Ωραία. Και περίπου 1 κιλό είναι ο μπακαλιάρος μας. Μπράβο. Και συνεχίζουμε λοιπόν. Τι θα κάνουμε, να πούμε ότι αυτό το μπακαλιάρο θα το κάνουμε για να μην... Γιατί εμείς είμαστε του ψητού, να μην κάνουμε πάλι τα συνηθισμένα όπως συνηθίζεται μπακαλιάρο, τηγανιτό με σκορδαλιά. Ναι, αλλά δεν θα κάνουμε τηγανιτό. Θα το κάνουμε σε διάφορες εκδοχές. Αυτός θα πάει στο φούρνο λοιπόν. Έτσι. Και θα πούμε τι άλλο θα βάλουμε εδώ πέρα μέσα. Και όχι μόνο στο φούρνο. Λοιπόν, έχουμε τις ουρές. Για να δούμε, άντε. Λοιπόν, έχουμε μια πιπεριά κέρατο κομμένη σε φετάκια, καυτερή και μια πιπεριά πράσινη γλυκιά. Και εδώ 2 κέρατα λοιπόν. 2 κέρατα. Και αυτή κέρατα. Έχουμε. 2 κέρατα. Λοιπόν, θα τη ρίξουμε μέσα λοιπόν. Ρίξτε τα μέσα και αυτά. Εδώ πέρα έχουμε μια μελιτζάνα μικρή θα έλεγα και τα κόψαμε σε μικρά φετάκια. Όχι μικρή, μια μελιτζάνα μεσαία. Ας πούμε τώρα ή καταβούληση. Μπορείτε να βάλετε και παραπάνω, θα δώσει έξτρα γλύκα στον μπακαλιάρο μας. Έτσι, ρίχνουμε και αυτό μέσα. Πάμε και η μελιτζάνα μας. Να δούμε πού θα τα χωρέσουμε. Αλλά θα τα χωρέσουμε. Λοιπόν, πάμε. Έχουμε 2 κουταλιές της σούπας μαϊδανό. Σέλινο αυτό που πήρες. Μπράβο. Για να ξέρουμε γιατί λέμε. 2 μαϊδανό. 2 μαϊδανό και μία γεμάτη δυόσμο. Και εδώ πέρα έχουμε μια μισή κουταλιά του γλυκού ρίγανη. Άγρια. Άγρια ρίγανη. Λοιπόν, μια κουταλιά του γλυκού γεμάτη πιπέρια. Κόκκουσα πιπέρι. Ναι, εδώ δεν μας ενδιαφέρει τόσο πολύ η ακρίβεια στα μπαχαρικά γιατί μπαίνουν ολόκληρα.
Οπότε υπολογίστε τα σε κουταλάκια. Μπορεί να θέλετε και λίγο πιπεράκι παραπάνω, ένα κουταλάκι του γλυκού, μπαχάρι πάλι ολόκληρο. Ναι. Ωραία. Υπολογίστε περίπου 2 δαφνόφυλλα να είναι. Εδώ επειδή είναι μικρά έβαλα λίγο παραπάνω. 2 μεγάλα. 3 με 4 δαφνοφυλλάκια. Μικρά. Ταιριάζει στον μπακαλιάρο. Περίπου 10 γραμμάρια αλάτι. Αλατάκι το κρατάμε λίγο, γιατί αν είναι και λίγο αλμυρός ο μπακαλιάρος μας, μετά τα λαχανικά μας θα βγουν πολύ αλμυρά. Έτσι. Και εκτός αυτού, στη συγκεκριμένη συνταγή έχουμε μουστάρδα. Μουστάρδα, γλυκιά, απαλή, με την παλιά κλασική γεύση Ομοσπονδίας και κέτσαπ καυτερό Ομοσπονδίας. Μπράβο. Που και αυτά είναι λίγο αλμυρά, γι' αυτό πρέπει να προσέξουμε το αλατάκι που θα ρίξουμε στην ποσότητα αυτή που φτιάχνουμε. Λοιπόν, ρίχνουμε και αυτά. Και οπότε καταλαβαίνετε τώρα θα γίνει πόλεμος. Εδώ έχουμε λοιπόν ένα μπακαλιάρο στο φούρνο. Σούπερ τούμπανο. Και για τελευταίο έχουμε σε ένα... τα πρώτα. Πάμε, ρίξε και αυτό για να ανακατευτεί καλύτερα. Ορίστε. Έχουμε ένα ποτηράκι του νερού και έχουμε διαλύσει μέσα μία κουταλιά. Περίπου 300 γραμμάρια πρέπει να είναι το νεράκι. Λοιπόν, θέλουμε και λαδάκι. Έξτρα παρθένο. Εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο. Μπράβο. Περίπου ένα τέτοιο ποτήρι είναι 100 ml, θα χρειαστούμε περισσότερο. Ρίξτε το. Βάλε και μισό ακόμα ποτηράκι. Το θέλει το... 150 ml. Το θέλει το λαδάκι του. Ναι, γιατί δεν έχουμε άλλη λιπαρή ουσία εδώ πέρα, ο μπακαλιάρος δεν έχει λιπαρά. Και πάμε να ανακατέψουμε. Όλα τουρλού. Εδώ το έχω, άμα χρειαστείς κι άλλο, πώς το βλέπεις, θα το δούμε και λίγο στο μάτι. Εντάξει. Τώρα, εάν το θέλετε πιο κόκκινο, εμείς δεν το θέλουμε πιο κόκκινο, θα προσθέσουμε περισσότερο πελτέ. Αυτό. Λοιπόν. Αυτό θα παραμείνει έτσι τώρα, μέχρι να ανάψουμε το φούρνο και να τον περιμένουμε να οριμάσει για να ψήσουμε. Και ξέρετε τι θα κάνουμε εμείς στα ενδιάμεσα. Ήρθε η ώρα η ξεκούραση. Σήμερα είναι ο αδερφός σου Λάρτς εκεί πάλι. Αυτό θα βάλω για το τσίπρα μετά. Τι περνά, ένα κέρασμα ήταν. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ τώρα. Εδώ τι έχουμε. Να που πήγαν τα καλά. Να που πήγαν οι ώρες που έψαχνα. Τι έψαχνες. Άντε να φάω και ένα μπακαλιαράκι. Έχει σκουρδάκι εδώ του κήπου. Αυτά είναι. Εσύ δεν τρως ψάρι, τι θες. Αυτό είναι ουρίτσα και μοιάζει με γοργόνα, γι' αυτό. Γι' αυτό. Λοιπόν, αντί για μας. Αντί για μας. Γεια σας, παιδιά. Σαν λίγο αλμυρός να είναι. Έριξα το διαλάτι, λες. Σαλάτι έξω μπακαλιάρο. Πλάκα μας κάνει. Πλάκα κάνω. Λοιπόν, Δεν πειράζει λίγο. Εδώ έχουμε λοιπόν και μία ρεβιθάδα από την Ομοσπονδία. Με αυτό θα σας δείξουμε πώς γίνονται οι μάστερ μεζέ σεφ. Λοιπόν, και για την ιστορία να πούμε, όταν πρωτοκυκλοφόρησε, αυτή πριν κυκλοφορήσει μάλλον, αυτή η εξαιρετική ρεβιθάδα, ο κύριος Μιχάλης μας είχε στείλει δείγμα να δοκιμάσουμε και μπορώ να πω ότι βάλαμε το χεράκι μας για να έχουμε αυτό το τελικό αποτέλεσμα. Είναι πραγματικά μια ρεβιθάδα σαν να την έχουμε φτιάξει στο σπίτι μας. Έτσι. Μπορεί κάποιος να τη φάει, να τη βάλει σε ένα τηγανάκι, σε ένα κατσαρολάκι, να τη ζεστάνει και λίγο, αλλά και έτσι τρώγεται σαν μεζές, είναι πολύ εξαιρετικός. Ναι. Θα σας δείξουμε και άλλα προϊόντα τέτοια. Να πάμε το σκορδάκι από τον κήπο του φίλου. Φρέσκο. Φρέσκο. Είναι η εποχή τώρα. Είναι η εποχή του. Ναι. Είναι στα καλύτερά του. Εμείς δεν έχουμε να πάμε πουθενά το βράδυ, οπότε θα φάμε λίγο παραπάνω. Ας πάμε μια γοργόνα ακόμα εγώ. Αν πήρες φαλάνι βλέπω. Κάτσε προλάβω και εγώ. Φάει και κάνα χορταράκι κουμπάρι. Πάμε. Χορταράκια για μας. Λοιπόν. Και εμείς. Ζωχάκια. Άγρια. Άγρια. Εντελώς άγρια.
Δεν με δαγκώσεις τώρα, βέβαια. Λοιπόν, Άντε, γεια μας. στην υγεία μας. Για μας. Στην υγεία σας, παιδιά. Γεια μας. Στην υγεία σας, καλή μου φίλη. Βγάλαμε τα κάρβουνα από το φούρνο και για να μην πάει χαμένη φωτιά, ο Ανδρέας κράτησε λίγο μπακαλιάρο εδώ πέρα. Και για να μην ξεχνάμε και τις συνήθειές μας, Έτσι, φτιάξαμε 2 υπέροχα κοντοσούλια με μπακαλιάρο. στο πόδι. Βάλαμε Στο χέρι. διάφορα. Με το χέρι, τέλος πάντων. Λοιπόν, βάλαμε διάφορα λαχανικά ενδιάμεσα, πιπεριά πράσινη, κρεμμύδι, ντομάτα. Ντοματούλα Περιχύσαμε λίγο ελαιόλαδο Λαδάκι. από πάνω. και τα βάλαμε τόσο απλά να ψηθούν. Έτσι. Περιμένουμε τώρα να οριμάσει ο φούρνος και μόλις πιάσουμε 250 βαθμούς θα βάλουμε το ταψί μέσα. Λοιπόν, πιάσαμε 250 βαθμούς εσωτερικά. Ο φούρνος μας έχει οριμάσει πάνω από μισή ώρα. Και τώρα θα φουρνίσουμε. Το βάζουμε τέρμα πίσω το ταψάκι για να έχουμε καλύτερη απόδοση και με μια κίνηση πήγε στη θέση του. Κλείνουμε και το ξεχνάμε για καμιά ώρα. Μετά θα ελέγξουμε και θα δούμε τι θα κάνουμε. Λοιπόν, παιδιά. Άσε μην πέσει μέσα. Να κάψει τη μύτη σου. Είμαστε διασφαλισμένοι και. Δεν γίνεται. Ασφαλισμένα τα πυρογιά. Τα κρατάω εγώ σταθερά. Να τον βγάλουμε πρώτον όμως για να μην ζήσει. Λοιπόν, η όψη αυτού του φαγητού είναι φοβερή, παιδιά. Έχει μείνει κυρίως με το λαδάκι του. Αν είμαστε μόνο στην άρωμα. όψη καλή, δεν κάνουμε τίποτα. Θες κι άλλο. Λίγο ακόμα, θες λίγο ακόμα. Πάρε και λίγο. Εμένα πάρε μου από πάνω τα ξεροψημένα θέλω. Καλά. Όχι, μην κάνεις εμένα έτσι. Να βάλεις εσύ το δικό σου και θα βάλω εγώ το δικό μου. Πάρε Όχι, θέλω το πάνω θέλω εγώ. Το πάνω. Ναι. Πάνω το ξέρω κι εγώ. Πώς. Το πιάτο δικό μου, γιατί το κρατάς στην άκρη. Εσύ Και έβαλε και το χέρι μπροστά. καταρχήν δεν έχεις εργαλεία. Φτάνει. Θα πάρουμε εργαλεία. Βάγει και εσύ. Θα βάλω κι εγώ τώρα. Φτάνει. Πρέπει να τα αφήσουμε λίγο ακόμα όμως να κρυώσει. Πρέπει Πάρα να πολύ από πάνω που λέει. Κάτι θα λέει. Για να λέει αυτός από πάνω κάτι θα ξέρει. Έτσι θα μας παίρνουν οι μυρωδιές. Ναι, εγώ τώρα θα κάνω. Πάρε πυρουνάκι. Έτσι, αυτό ήθελα κι εγώ. Θα κάνω και αυτή την μαγιά μου. Έλα, δώσε. Άρα είδες πώς μας καταλαβαίνει. Είδες που έχουμε τις ίδιες τέτοιες, ας πούμε. Ούτε αδέρφια να είσαστε. Ναι, δείτε. Γι' αυτό πήρα και άλλη κουτάλογο εδώ Έτσι πέρα. πράγμα. Θες και εσύ λίγο ζουμάκι. Όχι, δεν θέλω εγώ ζουμάκι. Εγώ είμαι στεγνός. Εσύ στεγνός. Πάρε σου πυρουνάκι. Φέρε τα εργαλεία τώρα. Φέρε το πυρήνι. Άσε και εμένα τώρα. Πω. Άσε φάμε εμείς τώρα. Δεν νομίζει δεν μπορώ να φάω χωρίς πυρήνι. Όχι, καλύτερα. Πάρε. Ο καλύτερος μπακαλιάρος που έχω φάει στο φούρνο. Πράγματι. Απίστευτη γεύση. Τέλειος. Δεν μπορώ να το περιγράψω. Εγώ ζηματίστηκα. Μην το μασάζει. Άρα, αυτός έχει σύστημα. Το πάει εμάς. τι σου το καλό ρε. Αυτός το πάει εμάς τώρα. Σιγά ρε. Ρε σε βλέπω και καίγομαι εγώ ρε. Λοιπόν, Άντε. στην υγειά μας. Στην υγειά μας. και έχω να Χρόνια πω και κάτι. πολλά για την εθνική μας εορτή. Έτσι. Στην υγειά σας, παιδιά. Καλά ψησίματα. Με υγεία και καλή παρέα. Και πριν κλείσουμε, θα ήθελα να πω το εξής. Ότι μεγάλη αξία έχει το αργό μαγείρεμα. Ξεκινήσαμε από τους 250 βαθμούς και μετά από 1,5 με 2 ώρες το πήραμε στους 140. Το βγάλαμε. Σιγομαγειρεύτηκε και σώθηκε το ζουμάκι του, έμεινε με το λαδάκι. Το αργό μαγείρεμα είναι το καλύτερο. Εάν το κάνετε στην ηλεκτρική σας κουζίνα, εφαρμόστε Κλιμακούμενη θερμοκρασία προς τα κάτω. Το αργό μαγείρεμα θέλει υπομονή και καλή παρέα. Και τσίπουρα πολλά. Όπως η υπομονή που έχει ο Ανδρέας. Ναι, τέτοια ακριβώς. Για να είναι. φάει. Στην υγεία σας. Γεια σας. Γεια μας. Γεια σας. Τσιρουφιστείτε.